Άκη, σε ευχαριστώ για το σχόλιο σου. Πάμε να σου πω ακριβώς τι εννοώ με αυτό που είπα. Δηλαδή, τι εννοώ όταν λέω ότι είσαι κακός επιχειρηματίας και ότι δεν έχεις εικόνα της επιχείρησής σου. Συνήθως ο μικρός επιχειρηματίας είναι συνέχεια μέσα στην επιχείρηση. Οπότε έχει μια αίσθηση περίπου του τι συμβαίνει. Δεν ξέρει όμως συγκεκριμένα τι πραγματικά συμβαίνει. Και όλα μαγικά γίνονται ξεκάθαρα όταν βάλεις κάτω τα νούμερα. Ναι, μπορεί να μάθεις τι έσοδα είχες αυτή την εβδομάδα, αν βάλεις το παιδί στο ταμείο να μετρήσει όλα τα ζήτα, αλλά αυτό δεν είναι κάτι. Από τα προϊόντα που πούλησες, θυμάσαι πόσο τα αγόρασες ακριβώς για να ξέρεις το κέρδος? Μπορείς ανά πάσα στιγμή να δεις διαθεσιμότητα για να ξέρεις τι έχεις και τι δεν έχεις? Πόσο καιρό τα έχεις? Γνωρίζεις τι πουλάς περισσότερο? Το ψυχανεμίζεσαι εμπειρικά. Και να σου πω, μην μου πεις ότι ξέρεις και πόσο είναι το ΦΠΑ για να το κρατήσεις στην άκρη. Αν σε ρωτήσω λοιπόν τέτοιες ερωτήσεις για την επιχείρησή σου, πιθανότατα δεν θα ξέρεις να τις απαντήσεις. Τον επόμενο μήνα θα πας στο λογιστή σου να ρωτήσεις και πάλι δεν θα έχεις πραγματική εικόνα, μόνο σύνολα. Και γι' αυτό λέμε ότι τα κουμπάκια μιας παλιάς ταμειακής μηχανής σε κάνουν κακό επιχειρηματία. Εάν σε ενδιαφέρουν οι απαντήσεις στα παραπάνω ερωτήματα, γιατί θες να παίρνεις σωστές αποφάσεις και να τρέχεις την επιχείρησή σου πιο αποτελεσματικά, στείλε μας μήνυμα.